Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ξεκινάμε το δεύτερο μέρος της απόψινής ημερίδας. Ο μιλητής μας είναι ο κύριος Γιώργος Παπαϊωάννου από την εταιρεία Medicum. Σας ακούμε. Θα πω συνάδελφοι κυρίως, γιατί νομίζω φαρμακοποιοί θα είστε οι περισσότεροι. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ που είστε στο ακροατήριο. Παρόλο ότι εκλήθην πολύ αργά για να είμαι στην ημερίδα αυτή και σαν ομιλητής και σαν χορηγός, σήμερα θέλω να μιλήσω σαν φαρμακοποιός και να μεταφέρω την αγωνία μου κι εγώ σαν φαρμακοποιός και όχι σαν εταιρεία κυρίως, άσχετα αν είναι χορηγός η εταιρεία μου. Για όσους δεν με ξέρετε, δεν το έχω γράψει στο κομπιούτερ, είμαι ο Γιώργος Παπαϊωάννου, φαρμακοποιός. Έτσι, του πάγκου και του εργαστηρίου, όπως συνηθίζω να λέω πάντα. Βέβαια, όπως είπε ο κύριος καθηγητής, είμαστε συνονόματες, συνεπώνυμοι και οι δύο, αρκάδες και οι δύο κλπ. Μας μπερδεύουν πολλές φορές. Λοιπόν, το θέμα σήμερα θα είναι λίγο το σύγχρονο και ανταγωνιστικό φαρμακείο. Δηλαδή, τι πρέπει ο φαρμακοποιός κυρίως, ποιες κινήσεις πρέπει να κάνει για να μπορέσει να διασωθεί, να αναπτύξει νέες καινοτομίες στο φαρμακείο του και σαν ομάδες. Το βασικότερο είναι το δεύτερο, το οποίο θα σας βάλω στο πνεύμα, αλλά δεν θα είναι το κομμάτι της ομιλίας μου. Οι κυριότερες επιπτώσεις από τις αλλαγές που έλαβαν και λαμβάνουν χώρα στην αγορά της υγείας και έχουν επίπτωση στο φαρμακείο σήμερα είναι η αύξηση του ανταγωνισμού σε όλα τα επίπεδα, η διάβρωση των περιθωρίων κέρδους όλων των εμπλεκομένων στην αλυσίδα παραγωγής και διακίνησης των φαρμακευτικών προϊόντων, η διαφοροποίηση της αγοράς που πλέον έχει γίνει πολυπλοκότερη σε όλα τα επίπεδα. Οι αλλαγές στην κατανάλωση των προϊόντων υγείας έχει επηρεάσει σημαντικά τόσο το ρόλο του φαρμακοποιού όσο και του καταναλωτή των προϊόντων υγείας. Συγκεκριμένα και μιλώντας για τον καταναλωτή, στον οποίο όλο και περισσότερο αναφερόμαστε, όλοι επιθυμώντας να καλύψουμε τις ανάγκες τους, δημιουργούνται κάποια ερωτήματα. Πόσο διαφορετικός σε σύγκριση με το παρελθόν είναι ο σημερινός καταναλωτής, τι απαιτήσεις έχει ο σημερινός πελάτης από το φαρμακοποιό, πώς εξελίσσονται οι σχέσεις πελάτη-φαρμακοποιού, με ποια στρατηγική μπορούμε να κτίσουμε κερδοφόρες σχέσεις αμοιβαίου ωφέλους. Μέσα στα πλαίσια των γενικότερων αλλαγών στην αγορά, το μεγάλο ερώτημα είναι το πώς το σημερινό φαρμακείο θα μπορούσε να ανταποκριθεί στις σύγχρονες προκλήσεις. Για να το επιτύχει αυτό, θα πρέπει να αναζητήσει και εντοπίσει τις ευκαιρίες και τις απειλές των σημερινών καιρών και να χαράξει τις στρατηγικές και πολιτικές που θα το φέρουν στο επίκεντρο των εξελίξεων και όχι στο περιθώριο. Κάπου πρέπει να κρατηθούμε, κάπου πρέπει να κρατήσουμε την αισιοδοξία μας, κάπου πρέπει να μην ασχολούμαστε μόνο με τον ΕΟΠΗ, έτσι, αν πλήρωσε ή δεν πλήρωσε. Η φαρμακοποιοί θα χρειαστεί επίσης, μετά τον εντοπισμό των απειλών και των ευκαιριών που το εξωτερικό περιβάλλον και η αγορά δημιουργεί, να διαγνώσουν και εντοπίσουν τις αδυναμίες τους που τους εμποδίζουν να πετύχουν το στόχο τους, αλλά και τα δυνατά σημεία που θα τους βοηθήσουν να τον επιτύχουν. Έχουμε ανταγωνισμό και ανταγωνιστές. Ο κυριότερος ανταγωνισμός για το σημερινό φαρμακείο είναι ο κακός φαρμακοποιός. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτός είναι. Λέγοντας αυτό, θέλω να τονίσω ότι το φαρμακείο έχει πλεονεκτήματα που θα μπορούσαν να καθιστούν παντοδύναμο έναντι του οποιοδήποτε ανταγωνιστή. Το πρόβλημα στην ουσία του είναι η μη ενασχόληση του φαρμακοποιού με την επιχείρηση, αλλά και την επιστήμη του, που τον καθιστά ανίκανο να μελετήσει και να εντοπίσει τις αλλαγές που γίνονται στην αγορά και φυσικά να στρέψει τις ενεργειές του και τις δυνάμεις του συντονισμένα στην κατεύθυνση των αλλαγών που είναι απαραίτητες προκειμένου να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τις νέες καταστάσεις. Η επιτυχία ή η αποτυχία ενός οράματος ή μιας πολύ καλής επιχειρηματικής ευκαιρίας εξαρτάται από μια σειρά παραμέτρους, ανάμεσα στις οποίες αναφέρω τις παρακάτω.
το κατά πόσον η ιδέα σύλληψη ανταποκρίνεται στις ανάγκες της εποχής. Μιλάω για την ιδέα και τη σύλληψη ιδέας. Υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες, γίνονται πάρα πολλές κινήσεις από φαρμακοποιούς, μικρές ομάδες αγορών, επιστημονικές εταιρείες, συνενώσεις, όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά δεν είναι κακά. Το θέμα είναι πώς θα είναι μια βασική σύλληψη ιδέας, ένας νέος κορμός, ένας νέος όμιλος, ο οποίος θα στηριχθεί από τους φαρμακοποιούς και θα έχει θετικά αποτελέσματα. Το αν η ομάδα που θα αναλάβει να εφαρμόσει την ιδέα έχει ξεκάθαρο στόχο, αλλά και απαραίτητα εργαλεία, τις ικανότητες και τις γνώσεις για την επίτευξη αυτού του στόχου. Δηλαδή, συγκεντρώθηκαν 10-20 φαρμακοποιοί και λένε να κάνουμε μια εταιρεία, να κάνουμε μια ομάδα. Όπως υπάρχουν και οι επιστημονικές εταιρείες, θα το δούμε παρακάτω. Ή άλλες εταιρείες του τύπου Advance, Pharmaplus κλπ. Θα δούμε για ποιο λόγο κάποιες έχουν επιτύχει, κάποιες δεν έχουν αποτύχει. Το θέμα είναι ότι αυτό πρέπει να είναι ένα ολοκληρωμένο πακέτο στήριξης, το οποίο θα συνεργάζεται με τις φαρμακευτικές σχολές, με τα ΤΕΗ πληροφορικής, με τους επιστημονικούς, με τους μάνατζερ, μάλλον τους οικονομικούς και όλα αυτά τα πράγματα, για να μπορεί να στηριχτεί αυτό το πράγμα. Είναι ένα μεγαλοεπίβολο σχέδιο που όσοι θέλετε θα το συζητήσουμε σε μια άλλη συνάντησή μας, αν σας ενδιαφέρει. Εγώ θα μιλήσω σήμερα όμως για το ατομικό φαρμακείο, για το να παλέψει ο φαρμακοποιός ή να είναι μέσα σε μια τέτοια ιδέα. Αν η ομάδα έχει αφοσίωση στην ολοκλήρωση του στόχου, η ανάπτυξη αποτελεσματικής οργανωτικής δομής και συστημάτων, η ανάπτυξη ενός συγκεκριμένου προγράμματος δράσης. Με βάση λοιπόν όλα τα παραπάνω, προτείνονται οι παρακάτω βασικοί στρατηγικοί στόχοι. Πρώτον, η δημιουργία ομάδας φαρμακοποιών, η οποία σε συνεργασία με ομάδα μάνατζερ θα έχει σαν στόχο την οργάνωση, την αποτελεσματική εκπαίδευση στην σύγχρονη επιχειρηματική πρακτική και στη βοήθεια προς αυτούς στην προσπάθειά τους να διοικήσουν αποδοτικότερα και αποτελεσματικότερα τα φαρμακεία μας. Όλοι τρέχουμε και βλέπουμε, και αυτό είναι ευχάριστο, μια συμμετοχή ας πούμε στην ημερίδα του μάρκετινγκ που γίνεται κάθε χρόνο. Αυτό δεν αρκεί όμως μια ημερίδα μιας μέρας να ακούσουμε κάποιους ομιλητές. Το θέμα είναι πώς θα το εφαρμόσουμε στην πράξη, στην καθημερινή πράξη, μέσα στο φαρμακείο μας και πώς θα το μεταφέρουμε και στους συνεργάτες μας και στους υπαλλήλους μας και πώς θα είναι η επικοινωνία μας με το κοινό. 2. Την ανάπτυξη των φαρμακείων με εστίαση στα ιδιοπαρασκευαζόμενα προϊόντα εργαστηρίου. Εδώ θα υπάρξουν διάφορες αντιφάσεις, θα υπάρξουν διάφορες ερωτήσεις. Αν το φαρμακείο επιτρέπεται να φτιάχνει, τι φτιάχνει, είναι νόμιμο, δεν είναι νόμιμο, όλες αυτές τις ιστορίες. Η εξειδίκευση του εναλλακτικού πράσινου εντός εισαγωγικών φαρμακείου θα διαφοροποιήσει το σημείο πώλησης και να δείξει το ρόλο του φαρμακοποιού ως συμβούλου υγείας. Την εκπαίδευση του προσωπικού των φαρμακοποιών στις τεχνικές πωλήσεων και στην εξυπηρέτηση πελατών, έτσι ώστε να αναπτύξει τις δεξιότητές του με στόχο πάντα τη βέλτιστη εξυπηρέτηση του πελάτη. Την εκπαίδευση και μετεκπαίδευση των φαρμακοποιών στην κοσμετολογία, ομοιοπαθητική, φυτοθεραπεία, γεμοθεραπεία, αρωματοθεραπεία, για την ανάπτυξη κυρίως του εργαστηρίου του, αλλά και άλλες συμπληρωματικές ή εναλλακτικές θεραπείες. Μία προτεραιότητα της ανάπτυξης του εργαστηρίου του φαρμακείου είναι η επαγγελματική συνεχής εκπαίδευση του φαρμακοποιού. Εγώ δεν ξέρω αν είναι κανένας παλιός και συνάδελφος, τέλειωσα το 1976. Αλλά από το 1976, εάν μόνος μου δεν είχα την διάθεση και την όρεξη να διαβάζω συνεχώς, να παρακολουθώ συνέδρια, να παρακολουθώ σεμινάρια, ημερίδες και όλα αυτά τα πράγματα, θα ήμουν και εγώ τυφλός. Άρα και δεν μπορώ να πω, τέλειωσα πριν 30 χρόνια και συνεχίζω να είμαι ο φαρμακοποιός. Μόνο φαρμακοποιός δεν. Θυμάμαι με τον καθηγητή, τον κύριο Παπαϊωάννου, επειδή κάποιοι ξέρετε ότι έχω και ένα κομμάτι το οποίο γίνεται κάποια σεμινάρια για την ομοιοπαθητική κλπ. Πέρανε και μας συγχαίρανε με τον κύριο καθηγητή. Τότε είπα στον κύριο καθηγητή, ξεκινήστε η φαρμακευτική σχολή πριν πολλά χρόνια, όταν ξεκίνησαν τα πρώτα σεμινάρια και εσείς, σεμινάρια για εμάς τους φαρμακοποιούς. Και όντως
είδαμε στην πορεία τι επιτυχία είχαν αυτά τα σεμινάρια που κάνει η φαρμακευτική σχολή στους φαρμακοποιούς, και εύχομαι να ξαναξεκινήσουν με τη νέα σεζόν. Δεν ξέρω, κύριε Χατζηδονίου, αν υπάρχουν ξανά, έτσι. Είναι βασική προϋπόθεση η εκπαίδευση και η μετεκπαίδευση πολλές φορές του φαρμακοποιού. Πλεονεκτήματα που αποκτά ο φαρμακοποιός από όλα αυτή τη δραστηριότητά του είναι: το φαρμακείο δημιουργεί τους δικούς του πελάτες, αποκτά πια φανατικούς οπαδούς, δημιουργεί φιλοσοφία, δημιουργεί άποψη, δημιουργεί στυλ, διευρύνει την πελατεία του, αυξάνει τον όγκο των πωλήσεών του όσο και τα κέρδη του, προσανατολίζεται στις αναπτυσσόμενες αγορές, φυτοθεραπεία, παύλα εναλλακτική θεραπευτική. Σκοπίμως έχω βάλει τη λέξη φυτοθεραπεία, γιατί οι περισσότεροι συνάδελφοι κάνουν ένα λάθος. Κατατάσσουν τη φυτοθεραπεία μέσα στις εναλλακτικές θεραπευτικές. Η φυτοθεραπεία δεν είναι ούτε εναλλακτική ούτε συμπληρωματική. Είναι αυτή καθεαυτή η φαρμακευτική και η ιατρική. Εμείς τουλάχιστον οι φαρμακοποιοί ξέρουμε ότι σπουδάσαμε μέσα στη φαρμακευτική την γενική βοτανική, τη συστηματική βοτανική, την φαρμακογνωσία, ότι το 90% των φαρμάκων μας προέρχονται μέσα από το φυτικό βασίλειο, και ότι η φύση προσέφερε και ο άνθρωπος επέλεξε τα μεν προς βρώση και τα άλλα προς θεραπεία. Όλα αυτά τα πράγματα, εκείνοι που το αγνοούν βέβαια είναι οι γιατροί. Και αυτό είναι που πάσχει σήμερα το εργαστήριο. Δηλαδή τι πάσχει το εργαστήριο? Δεν υπάρχουν συνταγογράφοι γιατροί γαλλινικών κυρίως σκευασμάτων ή φυτοθεραπευτικών, ή αν υπάρχουν μετρούνται στα δάκτυλα του ενός χεριού ή και των δύο. Πολλές φορές λέω στους συναδέλφους, ενημερώστε τους γιατρούς, δώστε τους βιογραφία, συστήστε τους να παρακολουθήσουν κάποια σεμινάρια όπου γίνονται, στο εξωτερικό ή εδώ, γιατί έχουν την έφεση και τη διάθεση πολλοί γιατροί, αλλά λέει δεν ξέρω. Τη Βαλεριάνα την έχω ακούσει, την Εχινάτση, αλλά δεν ξέρω παραπέρα. Καταλαβαίνετε ότι το φαρμακείο το εργαστήριό του έχει γονατίσει από χρόνια πριν την κρίση, διότι αφενός μεν είναι οι πρώτες ύλες, οι οποίες ήταν σε μεγάλες συσκευασίες ή δεν υπήρχαν εταιρείες να παρέχουν πρώτες ύλες. Σήμερα, δόξα τω Θεώ, έχετε πολλές εταιρείες στη διάθεσή σας που σας παρέχουν πρώτες ύλες. Δεν υπήρχαν μηχανήματα, δεν υπήρχαν μίξερ, δεν υπήρχαν καψουλιέρες, δεν υπήρχαν εμβροχείς, δεν υπήρχαν εντομπατικά, πολλά πράγματα. Σήμερα ακόμα και με τις επιδοτήσεις των ΕΣΠΑ, συνάλφοι, είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Άραγε ο ίδιος ο φαρμακοποιός πρέπει να αναζητήσει τους νέους τρόπους με τους οποίους θα θεμελιώσει την καλύτερη εργασία στο φαρμακείο του, τη μεγαλύτερη κερδοφορία του φαρμακείου του. Και μιας και αναφερθήκαμε και στην εναλλακτική, οι εναλλακτικές, για να το ξέρετε, μην κάνετε λάθη, βάσει της διρεκτίβας και λοιπά, είναι ο βελονισμός και η ομοιοπαθική. Όλες τις άλλες τις λέμε συμπληρωματικές. Προσφέρει ακόμα πιο εξειδικευμένες υπηρεσίες ο φαρμακοποιός, αξιοποιεί τις επιστημονικές του γνώσεις και το κύρος του σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό. Διαφοροποιείται ουσιαστικά από το κλασικό φαρμακείο. Αυτό ακριβώς, συνάδελφοι. Φαρμακεία είναι 11.000 σε όλη την Ελλάδα, περίπου 11.500. Το θέμα, τι διαφορετικό κάνεις εσύ από το να καταγγέλεις το συνάδελφο αν έκτισες στις 2 και 5 ή στις 2. Μπήκες μέσα στο εργαστηριό σου μισή ώρα να φτιάξεις κάποια πράγματα. Μπήκες να δουλέψεις, μπήκες στο ίντερνετ να πληροφορηθείς, μπήκες στις βιβλιοθήκες όπου μπορείς. Άραγε οι κινήσεις είναι δικές σου και δεν χρειάζεται να ασχολείσαι με το τι κάνει ο άλλος. Διαφοροποιήσου από τον άλλον. Γίνε ένα βήμα μπροστά από τον άλλον. Γίνε σύμβουλος, γίνε ο ειδικός, ο καλύτερος σε κάτι. Αυτό όμως προϋποθέτει και απαιτήσεις. Δεν γίνονται όλα μαγικά. Επιβάλλεται η επιχειρηματική απόφαση και διάθεση για επένδυση στο εργαστήριο σε χρόνο και πιθανό προσωπικό. Λέει ο άλλος συνάδελφος, τι μας λες κύριε Παπαγιάννη τώρα, εγώ είμαι κάτω από το ΙΚΑ και γίνεται ένας χαμός από 9 μέχρι 12, δεν μπορώ να μπω στο εργαστήριο, δεν μπορούμε να φτιάξουμε. Δεν μπορώ να ασχοληθώ, άρα είχα παραπάνω προσωπικό. Δεν έχω χρόνο βασικά. Ή δεν έχω εκπαιδευμένο προσωπικό. Δυστυχώς, θα το πω ευθέως, γιατί είστε συνάδελφοι περισσότεροι, οι σχολές αυτές των βοηθών φαρμακοποιών δεν κάνουν τίποτα επί της ουσίας. Έχω 2 βοηθούς που είναι από σχολές και τους λες δώσ' μου το ποτήρι ζέσεως και σου δίνει ένα ογκομετρικό. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Λοιπόν,
Άραγε, εγώ θα έλεγα, φεύγοντας από εδώ, να σας παροτρύνω λίγο, να σας τονώσω λίγο τη σκέψη σας, φεύγοντας από εδώ και οδηγώντας, λίγο να προβληματιστείτε κατά πόσον είστε φάρμακο παύλα ποιός. Πόσο ποιείτε ή αν φαρμακοπολείτε. Αν είστε φαρμακοπόλητες. Βλέπετε σήμερα όλα τα φαρμακεία βρέθηκαν μετέωροι, γιατί όλοι είχαν βολευτεί και είχαν στηριχθεί πάνω στο έτοιμο φάρμακο, πάνω στη συνταγογράφηση, πάνω ότι το ΙΚΑ πληρώνει ή το δημόσιο πληρώνει. Σήμερα δεν πληρώνει τίποτα. Σήμερα το φάρμακο δεν προσφέρει κέρδος. Σε βάζει μέσα κυρίως. Σε λίγο θα χάσουμε και τα συμπληρώματα. Πιθανολογώ. Και δεν ξέρω, χαίρομαι που είναι εδώ ο κύριος Καλμπές, δεν ξέρω και κύριε Σταμάτη αν έφυγε, που θα μας δώσουν κάποιες απαντήσεις και διευκρινήσεις, ποια ίσως να φύγουν, ποια θα μείνουν και όλα αυτά. Εάν χάσουμε και αυτά, καταλαβαίνετε ότι ακόμα πιο πολύ το κέρδος θα χαθεί από το φαρμακείο. Άραγε, πάρτε μια απόφαση, προβληματιστείτε λίγο φεύγοντας από εδώ, τι έχετε κάνει, αναλογιστείτε ότι ποτέ δεν είναι αργά, είστε 20 χρόνια ή 30 χρόνια ή 10 χρόνια φαρμακοποιοί. Κάποια στιγμή παίρνουμε μία απόφαση. Να κάνουμε αυτό. Και πρέπει να το κάνω γιατί έτσι πρέπει να είναι. Απαιτείται συνεχής εκπαίδευση και ενημέρωση. Η εκπαίδευση δεν είναι να γίνεται από τους ιδιωτικούς φορείς και χαίρομαι πάντα η έδρα της κοσμητολογίας που κάνει όλες αυτές τις ημερίδες και γενικότερα τα σεμινάρια τα άλλα. Καιρός είναι να κάνουν και οι άλλες φαρμακευτικές σχολές, καιρός είναι να κάνουν διάφορες επιστημονικές εταιρείες και όχι ταχύ ιδιωτικά κολέγια, το λέω με την έννοια και του δικού μου ακόμα, πολλές φορές το λέω, δηλαδή ένας εργαστήριο ελεύθερων σπουδών που η ιδιωτική πρωτοβουλία δυστυχώς έναντι του δημοσίου πάντα προηγείται. Λοιπόν, ας υπάρξει μέσα από τις σχολές μας. Εμείς θέλουμε τη συνεργασία. Μέσα από τη φαρμακευτική σχολή, μέσα με τους καθηγητάς μας συνεργασία, σε όλο το κομμάτι, μέσα με τον ΕΟΦ επικοινωνία. Ο ΕΟΦ δεν είναι ο μπαμπούλας μας. Θέλουμε να είναι η πληροφορησή μας. Θέλουμε να είναι η στήριξή μας. Έτσι πιστεύω και έτσι θέλω να λέω. Τώρα ο κύριος Καλμπές θα με διαψεύσει μετά, αν δεν είναι έτσι. Λοιπόν, οργανώνεται το εργαστήριο, τα σκευάσματα και τα υλικά συσκευασίας. Ο φαρμακοποιός προσέχει τους πελάτες. Δημιουργεί αρχεία συνταγών για τους πελάτες. Δεν μπορεί να έρθει ο πελάτης και να σου ζητήσει με μια συνταγή δερματολόγου κάψουλες ελκυστίνη και μεθιονίνη 500 μιλιγκράμμ και τη μία να του τη δώσεις 30 ευρώ και αφού ξανάρθει να επαναλάβει να του πεις 20. Για δεν έχεις κρατήσει αρχείο ή για δεν έχεις κοστολογήσει σωστά ή γιατί έκοψες μάγουλο αν είναι κόκκινο ή αν είδες τη Mercedes να σταματάει απ' έξω στο πεζοδρόμιο και λες άστον βάρα του. Άραγε δημιουργεί αρχεία. Φροντίζει να έχει έτοιμα συσκευάσματα και προϊόντα που συνδυάζονται. Δεν μπορώ να πάω εκείνη την ώρα αν θέλω. Τώρα πόσο είναι νόμιμο ή αυτό θα το δούμε τώρα μετά, έτσι. Μπαίνει και λέει μου πέφτουν τα μαλλιά. Τι θα μου δώσεις? Εκείνη την ώρα δεν θα πάω να φτιάξω ένα σαμπουάν τριχόπτωσης ή μια λοσιόν τριχόπτωσης. Σημαίνει ότι έχω φτιάξει. Άρα έχω κάποια έτοιμα σκευάσματα. Έχω κάποια έτοιμα πράγματα στο εργαστήριο. Προσέξτε, στο εργαστήριο μιλάω και δεν ξέρω. Παρακάλεσα και την κυρία Σταμάτη, θα παρακαλέσω και τώρα τον κύριο Χαλμπέ κάποια στιγμή να γίνει μια ημερίδα διευκρινήσεων σε όλα αυτά τα κομμάτια στο φαρμακείο. Δηλαδή, κάποια πράγματα που συνδυάζονται, που μπορεί ο φαρμακοποιός να δώσει, που αναφέρονται στις φαρμακοποιίες, που μπορεί να έχει έτοιμα σκευάσματα, που δεν χαλάνε αν θέλετε τη βιομηχανία, δεν χαλάνε τις εταιρείες και να μπορεί να αυξάνει και αυτό στην κερδοφορία του και να έχει κάποια διαφορετική απολαβή λόγω του ότι έχει επενδύσει μέσα σε ένα εργαστήριο. Επιβάλλεται η εμπιστοσύνη του πελάτη. Αυτό προϋποθέτει ότι ο πελάτης έχει μείνει ικανοποιημένος από τις βασικές υπηρεσίες του φαρμακοποιού, από φάρμακα, πιθανόν που φτιάχνει, κατόπιν συνταγογράφηση στα γαλλικά, ή από ότιση, συμπληρώματα δηλαδή, ή από τα καλλιτικά. Σήμερα βλέπουμε πιο πολλούς δερματολόγους, πιο πολλούς γιατρούς ολιστικούς και γενικότερα να συνταγογράφουν γαλλικά συσκευάσματα. Καλλιτικά ότι συσκευάσματα στο φαρμακείο. Ας δούμε τι πλεονεκτήματα έχουμε από τα καλλιτικά και τα συμπληρώματα.
Αυξάνονται τα έσοδα και το κέρδος. Αντισταθμίζονται προβλήματα ταμείων και φαρμάκων. Αναπληρώνονται και προλαμβάνονται απώλειες από άλλες αγορές. Περισσότεροι πελάτες, νεότεροι σε ηλικία. Ανανεώνεται ο χώρος του φαρμακείου, νέες σχέσεις με τους πελάτες, ενημέρωση, εκπαίδευση. Πάμε όμως στις απαιτήσεις. Οι απαιτήσεις είναι πιθανόν διαμόρφωση του χώρου. Δεν μπορεί, συνάδελφοι, να έχουμε ένα εργαστήριο στο οποίο μέσα έχουμε το πάρκο του παιδιού, το κρεβάτι της διανυκτέρευσης, τη μηχανή της βάρκας το χειμώνα που δεν τη χρησιμοποιούμε, την καραμπίνα κρεμασμένη που πάμε για κυνήγι. Σημαίνει ότι το εργαστήριό μας πρέπει να είναι χειρουργείο. Να πληρεί τις προδιαγραφές αυτές που πρέπει για να φτιάξουμε όλα αυτά τα πράγματα. Ίσως να χρειαστεί παραπάνω προσωπικό, οι τιμές των καλλιεργικών φαρμακείων και οι προσφορές πρέπει να είναι ανταγωνιστικές. Και ένα βασικό που πάντα δίνω μεγάλη βαρύτητα είναι η σηματοδότηση του φαρμακείου. Στον ημιτό να είσαι, στην Πάρνηθα να είσαι, στο χι χωριό να είσαι, πρέπει να σηματοδοτήσεις το φαρμακείο σου, κυρίως την προσωπικότητα του φαρμακοποιού. Είναι αυτό που κάνεις, για το φαρμακείο το εκφράζεις εσύ, το εκπροσωπείς εσύ, για αυτό που κάνεις, για αυτό που είσαι. Δεν μπορεί να ξέρει ο πελάτης τι φτιάχνεις, δεν μπορεί να ξέρει ο γιατρός που θέλει να σου δώσει μια συνταγή ποιο είναι το αντικείμενό σου, τι παραπάνω κάνεις. Άρα το φαρμακείο πρέπει παντιοτρόπως να σηματοδοτηθεί. Ευκαιρίες, αξιοποιείται η δύναμη του πάγκου και η εμπιστοσύνη του καταναλωτή. Το φαρμακείο διαφοροποιείται, μπορεί να προσφέρει εξειδικευμένα προϊόντα, μπορεί να αναπτυχθεί σε παραγωγό καλλιτικών και OTC φαρμάκων, επενδύει στο μέλλον, προσανατολίζεται σε άλλες αγορές. Μειονεκτήματα είναι ο ανταγωνισμός από τα καταστήματα καλλιτικών που και που ξεφυτρώνει κανένα παραφαρμακείο. Τα περισσότερα καλλιτικά του φαρμακείου δεν είναι σαφώς διαφοροποιημένα. Ο φαρμακοποιός δεν έχει χρόνο να ασχοληθεί με ζητήματα προώθησης και ανάπτυξης. Η αγορά των καλλιτικών στο φαρμακείο αναπτύσσεται. Η ικανοποίηση των πελατών γίνεται όλο και πιο δύσκολη. Ο πελάτης επιθυμεί προϊόντα και υπηρεσίες ανώτερης ποιότητας. Προϊόντα κομμένα και ραμμένα στις ανάγκες του, με επιπρόσθετες δωρεάν υπηρεσίες, στη χαμηλότερη τιμή. Προϊόντα με ειδικές προδιαγραφές. Είναι ανάγκη να προβείτε σε καινοτομίες. Διαφοροποιηθείτε, αυξήστε την αξία του προϊόντος αυξάνοντας τις υπηρεσίες του, προσθέστε στο προϊόν φιλοσοφία, άποψη, στυλ, βρείτε νέες αγορές. Μα μου λέει πού θα είναι οι νέες αγορές, πού να τις βρούμε τις αγορές. Και φέρνω ένα παράδειγμα. Έχεις ένα κέντρο με λέιζερ δίπλα σου, για παράδειγμα. Πήγαινε και φτιάξ' του ζέλ νέουτρο, ουδέτερο ζελέ, να χρησιμοποιεί για τους υπερήχους. Το αν είσαι νόμιμος ή παράνομος είναι μια άλλη ιστορία. Ή πώς θα το φτιάξεις, ή πώς θα το κατοχυρώσεις. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές αγορές, υπάρχουν κέντρα που κάνουν θεραπείες, υπάρχουν συνταγές, υπάρχουν. Αρκεί να ψαχτείς. Θυμηθείτε ότι σήμερα είναι ευνοϊκό το έδαφος για τα φυτικά καλλιτικά. Ο φαρμακοποιός μπορεί να προσφέρει εξειδικευμένες υπηρεσίες, γίνεται σύμβουλος. Η προσωπική σχέση με τον πελάτη ίσως είναι το κλειδί της επιτυχίας. Πάμε λίγο στα προσωπικά καλλιτικά. Πλεονεκτήματα για τα προσωπικά καλλιτικά. Σε λίγο θα έχουμε βάση του DNA, βάση των αναλύσεων. Βλέπετε απ' έξω είναι το Genomed και βλέπουμε τεστ, παχυσαρκίας, τεστ αντιγύρανσης. Θα ακολουθήσουν τα καλλιτικά, τα προσωπικά, βάση του γονιδίου, βάση της εξετάσεως του DNA. Τώρα, πόσο όλα αυτά είναι αποδοτικά, πόσο έγκυρα, δεν θα σας τα πω εγώ, θα σας τα πούν ίσως οι ημερίδες που θα διοργανώσουν οι αντίστοιχες εταιρείες κλπ. Ξέρουμε όμως ότι πολλά φαρμακεία πουλάτε τεστ DNA. Πουλάμε μόνο, έτσι. Διάφορων εταιρειών, όχι μόνο του Genomed. Από εκεί και πέρα, εσείς θα κληθείτε μετά να φτιάξετε διάφορα βάσεις συνταγής. Που ο πελάτης αυτός προφανώς θα είναι ένας χρόνιος πελάτης, ή ο πελάτης θα είναι ένας χρόνιος πελάτης. Που θα τροποποιείται ίσως κατά την ηλικία. Από τα 20 μέχρι τα 30, από τα 30 μέχρι τα 40 κλπ. Και θα παίρνει το προσωπικό καλλιτικό.
Μοναδική δυνατότητα να συνδυάσετε τα προϊόντα ανάλογα με τις ανάγκες του πελάτη. Αν ο πελάτης είναι αλλεργικός, αν η πελάτης είναι αλλεργική, αν θα βάλω αιθέρια έλαια μες στην κρέμα μου, ποια αιθέρια έλαια, αν είναι συνθετικά τα αιθέρια έλαια, αν είναι φυσικά τα αιθέρια έλαια. Δεν εξετάζουμε τις πρώτες ύλες μας βάσει τιμής μόνο. Ζητάμε πιστοποιητικά ανάλυσης από τις εταιρείες, τις προμηθεύτριες. Οι συνδυασμοί είναι απλοί. Ο φαρμακοποιός δημιουργεί προσωπική σχέση με το μελάτη, δημιουργεί τους δικούς του πελάτες. Το περιθώριο του κέρδους είναι μεγάλο. Το φαρμακείο παρέχει εξειδικευμένες υπηρεσίες και καλλιτικά. Το φαρμακείο διερευνείται ως επιχείρηση. Το marketing που αναπτύσσει το φαρμακείο πρωτοπορεί, γίνεται ζηλευτό από τους leader της αγοράς. Αξιοποιείται το κύρος του φαρμακοποιού και η εμπιστοσύνη που του δείχνει ο καταναλωτής. Και είναι προάγγελος των καλλιτικών του φαρμακείου. Εντάξει, μια μικρή επανάληψη είναι αυτό, νέες απαιτήσεις. Δηλαδή, ο φαρμακοποιός φέρει την ευθύνη για τα σκευάζοντα που φτιάχνει. Ξέρετε που κάνετε το λάθος, ότι πάντα προσπαθείτε να καλυφθείτε κι εσείς, και εγώ πιο παλιά, πίσω από την εταιρεία, πίσω από το κουτάκι. Πάντα έχει ευθύνη ο φαρμακοποιός. Το αν θα κάνει έλκωση η ασπιρίνη, δεν ευθύνεται η ασπιρίνη, ευθύνεται ο γιατρός που έκανε τη συνταγογράφηση στον ασθενή χωρίς να ενημερωθεί για το ιστορικό το σωστό, για παράδειγμα. Έτσι. Ή αν θα παίρνει κάποια φάρμακα αντιπικτικά ή τι άλλο μπορεί να κάνει. Λοιπόν, άραγε ο φαρμακοποιός έχει ευθύνη. Εγώ θυμάμαι όταν ξεκίνησα μου μάθανε ότι πάνω από τον πάγκο του φαρμακοποιού πάντα βρίσκεται ο εισαγγελέας. Εντάξει. Λοιπόν, πιθανόν να απαιτείται πλέον προσωπικό, η τιμολόγηση πρέπει να είναι ανταγωνιστική, τα πάω λίγο γρήγορα, χρειάζεται οργάνωση συνταγών και του πληροφοριακού υλικού, χρειάζεται προβολή και προωθητικό υλικό του ιδίου του φαρμακείου. Γιατί εποχή αλλαγών? Εποχή αλλαγών, το νέο θεσμικό πλαίσιο, όλο αυτό που άλλαξε πάνω στο θέμα της υγείας, άνοιγμα αγοράς, νέοι δυνατοί παίχτες, δηλαδή αυτή τη στιγμή συνάδελφοι. Κάποιοι συνάδελφοι δεν θα μείνουν σταυρωμένα τα χέρια. Κάποιοι θα εμφανιστούν και το ξέρετε ότι έχουν γίνει φαρμακεία με διευρυμένα ωράρια, μεγάλα φαρμακεία. Αυτοί θα είναι οι λεγόμενοι δυνατοί παίχτες. Όταν εμείς δεν μπορούμε να είμαστε οι μικροί φαρμακοποιοί με τα φαρμακεία, οι δυνατοί παίχτες, τι πρέπει να κάνουμε? Να ομαδοποιηθούμε. Το πώς? Θα το δούμε. Λοιπόν, νέες πολιτικές ταμείων και ποσοστά συμμετοχών, αλλαγή πολιτικής Υπουργείου. Η αγορά αλλάζει. Σύγχρονα φαρμακεία που αναπτύσσονται με τις ανάγκες της αγοράς. Εταιρείες φαρμακείων πετυχημένες ή όχι? Ναι. Είναι 4-5 εταιρείες. Και τι κάνανε? Ένα σεμινάριο marketing το χρόνο και μαζευτήκαμε γιατί καλά περάσαμε? Αυτό ήταν όλο? Και γιατί απέτυχαν κάποιες? Μα απέτυχαν γιατί βάλανε ένα ισόποσο κεφάλαιο, το οποίο ισόποσο κεφάλαιο εξαντλήθηκε. Και όταν βγάλουμε ένα προϊόν θέλουμε κι άλλο κεφάλαιο. Ή θέλουμε εκείνο. Άραγε δεν θα κρίνουμε τώρα τις εταιρείες πώς, αλλά λέμε ότι είναι κάποιες πετυχημένες, κάποιες αποτυχημένες. Νέοι ανταγωνιστές από άλλα κανάλια. Νέοι ανταγωνιστές από άλλα κανάλια. Ο καταναλωτής αλλάζει. Πιο απαιτητικό σε προσβασιμότητα, χώρο, προϊόντα, εξυπηρέτηση. Δεν έχει χρόνο για χάσιμο, θέλει να εξυπηρετηθεί γρήγορα, είναι πιο ενημερωμένος. Σήμερα από το ίντερνετ βλέπουμε οι πελάτες έχουν ακόμα και για τα ομοιοπαθητικά, δηλαδή έχουν να ξέρουν τη ματέρια μέτικα απ' έξω, του φαρμάκου κλπ. Εμείς αλλάζουμε. Ανάγκη για περαιτέρω οργάνωση του φαρμακείου μας, ανάγκη για πρόσθετη κερδοφορία. Η ανάγκη για το σύγχρονο και ανταγωνιστικό φαρμακείο. Εδώ είναι κάποια πράγματα που θα πρέπει να πληρεί ένα σύγχρονο φαρμακείο, έτσι. Χρήση μηχανογράφηση, οικοδομικών δικτών, ανάγκη επιστημονική εκπαίδευση και τεκμηρίωση, κανόνων marketing, ενιαίας εικόνας, πιθανόν εσωτερικής αν είναι ένα group. Έχετε 5 λεπτά. 5 λεπτά. Ναι, αμέσως. Εδώ υπάρχει ένα μοντέλο, το οποίο είναι και το όραμά μου εμένα αν θέλετε, που θα μπορούσε όχι σαν επιχειρηματία, σαν φαρμακοποιού. Είναι ένα μοντέλο, μια εταιρεία η οποία θα έχει δύο πράγματα. Πού ανάβει αυτό? Τέλος πάντων. Θα έχει δύο πράγματα. Είναι η εταιρεία, αλλά θα πάμε στο επάνω μέρος, το κάτω μέρος το παρέχουν πολλές από τις ήδη υπάρχουσες εταιρείες, δεν μας λέει πολλά πράγματα, μας λέει αρκετά παραπάνω, αλλά θα πάμε στο πάνω. Παραγωγή προϊόντων με δικιά μας ετικέτα.
Η παραγωγή προϊόντων έξω, όσο θέλετε θα πάρετε ένα φυλάδιο με κάποια πρόταση. Μέσα από αυτό το μεγάλο μοντέλο ξεκινάμε με ένα μικρό. Το μικρό λέει συμπαραγωγή καλλυντικών και συμπαραγωγή συμπληρωμάτων διατροφής από ομάδα φαρμακοποιών, μπορεί να είναι 20, μπορεί να είναι 50, μπορεί να είναι 100, με σύνομες διαδικασίες. Τα καλλυντικά με τον νέο νόμο. Άραγε θα μπει μπροστά μια εταιρεία, μπορεί να είναι δικιά μου, μπορεί να είναι κάποια άλλη, δεν ξέρω τι, θα αποφασιστεί, η οποία θα παράγει τα καλλυντικά και η κάθε κρέμα που θα κυκλοφορεί στο φαρμακείο θα είναι κρέμα του κάθε φαρμακείου. Δεν θα είναι μια καλλυντικά, δερμοκαλλυντικά τάδε μάρκας, είναι καλλυντικό σαμπουάν για την τριχόπτωση του φαρμακείου Κουλουρίδα, του φαρμακείου Παπαϊωάννου. Λοσιόν για την τριχόπτωση, ναι. Άραγε με αυτόν τον τρόπο ο φαρμακοποιός αποφεύγει τον ανταγωνισμό βάσει της λιανικής πώλησης που διαμορφώνει αυτό στην τιμή, το ένα, και το δεύτερο είναι ότι αποκτά νόμιμα προϊόντα. Δηλαδή δεν θα φτιάξω στο φαρμακείο μου την κρέμα, θα φτιαχτεί σε εργαστήριο πιστοποιημένο, θα γνωστοποιηθεί η γνωστοποίηση αυτή του φακέλου και ο φάκελος αυτός θα ανταποκρίνεται για όλους. Αυτά τα έχουμε ψάξει στην Άλφη, για όλους εσάς και εμάς. Άραγε το να πάει ένας φαρμακοποιός να βγάλει 10 προϊόντα δεν μπορεί και να πληρώσει ένα φάκελο που κάνει 500.000 ευρώ και την παραγωγή συντοφασών, ή να σου πει το εργοστάσιο των συμπληρωμάτων διατροφής θα φτιάξεις 2.000 κομμάτια χινάτσια κάψουλες ή θα φτιάξεις γίγκο μπιλόμπα, δεν γίνεται. Άραγε θα φτιαχτούν 2.000 για όλους. Αλλά η νόμιμη διαδικασία θα λέει εχινάτσια φαρμακείου, παραδείγματος χάρη Παπαϊωάννου, φαρμακείου του δικού σου. Το ίδιο όλα αυτά. Άραγε με αυτόν τον τρόπο δεν θα χάσεις το συμπλήρωμα που θα φύγει και θα πάει στο σούπερ μάρκετ. Δεν θα χάσεις το καλλυντικό που πιθανόν θα πάει στα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Αυτό το μοντέλο, όσοι τους ενδιαφέρει, μπορούμε να συζητήσουμε σε κάποια άλλη φάση που θα κληθείτε. Εάν θέλετε συμπληρώσετε αυτό το χαρτί απ' έξω, που αν δεν το πήρατε πάρτε το και επιστρέψτε το. Είναι κάποια πράγματα που μπορούμε να το παρουσιάσουμε. Δηλαδή το φαρμακείο έχει πολλές δυνατότητες να παράγει, να συμπαράγει και να έχει μεγάλη κερδοφορία. Σήμερα δεν λέμε πόσο τζίρο κάνεις, σήμερα λέμε τι κέρδος έχεις. Δεν θέλω να σας κουράσω, ξέρω ότι είναι και άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι φαρμακοποιοί ίσως και παραμένουν μαζί μας και τους ευχαριστώ. Αυτά είχα να πω. Είναι μεγάλο το κομμάτι αυτής της παρουσίασης, δηλαδή και αυτό και τελειώνω. Αυτή η οργάνωση εταιρείας μπορεί να έχει μόνο τις επικεφαλίδες, τμήμα μελών, τμήμα εμπορικής πολιτικής, τμήμα εκπαίδευσης, τμήμα εισαγωγών-εξαγωγών, τμήμα μηχανοργάνωσης κλπ, διοίκηση, οικονομικής ανάλυσης, ανάπτυξη φαρμακευτικών προϊόντων, τμήμα νέων φαρμακοποιών, τμήμα εκδόσεων και αντίπου υλικού, τμήμα ανάπτυξης νέων προϊόντων, τμήμα διοίκησης ομίλου, αν είναι ένας όμιλος κλπ. Εντάξει, ο σκοπός της εταιρείας μπορεί να είναι αυτό. Είναι ένα δεύτερο βήμα, δεν είναι της ημέρας αυτό, είναι μια σκέψη. Όσοι θέλετε μπορούμε να βρεθούμε στην ίδια καρέκλα, στο ίδιο τραπέζι εκεί και να το συζητήσουμε. Λοιπόν, γιατί πολλοί με συνάδελφοι με πλησιάζουν και μου λένε να κάνουμε κοινές αγορές, να κάνουμε, η τάδε εταιρεία κάνει 30% αλλά τόσα κομμάτια, η άλλη εταιρεία κάνει πίστοση τετράμινη τόσα κομμάτια. Δεν μπορεί να δώσει 300 κομμάτια στην Bayer, ας πούμε, Μπεπανθόλ, ένα φαρμακείο. Μα 300 κομμάτια μπορούν να τα πάρουν, ας πούμε, 10 φαρμακοποιοί και να πάρουν από 30. Το πώς είναι ένας άλλος τρόπος. Και συμφωνίες. Λοιπόν, κλείνοντας εδώ, δεν σας κουράζω παραπάνω, δεν ξέρω πόσο διαφώτισα. Σας είπα και για τα συμπληρώματα, μπορεί να γίνει συμπαραγωγή και για τα καλλυντικά. Τώρα, όσον αφορά τα γαληνικά, ίσως αν έχουμε χρόνο να κάνουμε ερωτήσεις, μπορούμε να τους κάνουμε. Λοιπόν, αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ. Υπάρχουν ερωτήσεις? Ναι. Γεια σας. Παρότι εγώ δεν είμαι φαρμακοποιός, είμαι χημικός, επειδή όμως έχουμε φάει νομίζω παντελόνια από οξέα στους ίδιους πάγκους, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι
μπορεί να κάνω και λάθος γιατί δεν είμαι βέβαια απόλυτα του χώρου, εσείς θα με διαφωτίσετε καλύτερα. Ναι. Καταρχήν σέβομαι γενικά την αγωνία σας και γενικά των συναδέλφων φαρμακοποιών, οι οποίοι γενικώς προσπαθούν να κάνουν ό,τι μπορούν οι άνθρωποι καλύτερα ή τουλάχιστον θα πρέπει να κάνουν προς την κατεύθυνση την οποία δώσατε, η οποία νομίζω ότι από την προσωπική μου εκτίμηση, επειδή έχω περάσει από φαρμακευτική εταιρεία, ότι είμαι σίγουρα προς ένα πολύ σωστό δρόμο. Εμένα ο δικός μου προβληματισμός είναι το εξής πάνω σε αυτά τα οποία αναφέρατε. Αναφέρατε κάποια στιγμή προς το τέλος ότι θα ήταν πολύ καλό να γίνει μια ομαδοποίηση κάποιων παραγωγών, είτε μιλώντας για σκευάσματα τα οποία είναι ας πούμε σε επίπεδο καψουλών ή δεν ξέρω και εγώ συμπληρωμάτων κτλ. Ή επιπλέον καλλιτικών. Εδώ εμένα με βρίσκεται απόλυτα σύμφωνο. Γιατί όπως είδαμε προηγουμένως και έχουμε δει και σε προηγούμενες συγκεντρώσεις μας, η καινούργια νομοθεσία περί καλλιτικού είναι σίγουρα μια αρκετά δύσκολη κατάσταση. Πώς όμως βασικά το πρώτο κομμάτι της ομιλίας σας που αναφερθήκατε σε κάποια προσωποποιημένα προϊόντα, εξατομικευμένα να το πω για να είμαι πιο σωστός, που επίσης θα συμφωνήσω μαζί σας, πώς γίνεται και πώς περνάμε σε κάτι τέτοιο από τη στιγμή που με τα ίδια μου τα μάτια έχω δει συνταγές δερματολόγων που έχουν απευθυνθεί σε φαρμακεία και οι οποίες είναι καλύτερα να μην τις συζητήσουμε. Και εν πάση περιπτώσει, θεωρώντας ότι μιλώντας μεταξύ συναδέλφων, κάποια πράγματα πρέπει να λέγονται με το όνομά τους, γιατί ακριβώς από το δαχτυλό μας δεν γίνεται τίποτα. Αυτές λοιπόν οι καταστάσεις και ιδίως κάποιες καταστάσεις όπου μπλέκονται, ξεκίνα με βάση κρέμα, να μην πω το όνομα, και πρόσθεσε εκείνο και πρόσθεσε και το άλλο. Ή επίσης συσκευάσματα τα οποία έστω και να τα βάλεις στο ψυγείο, μετά από μια εβδομάδα ή 10 μέρες έχουν ήδη καταστραφεί. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι το πρόβλημα έχει ξεκινήσει από πολύ πιο πριν και φυσικά ο οποιοσδήποτε γιατρούλης, οποιοσδήποτε και από όποια κατάσταση και να προέρχεται, φυσικά έχει μαύρο μεσάνυχτο. Ευχαριστώ. Ωραία. Κοιτάξτε, ο φαρμακοποιός, η συνταγή λέει επάνω, λάβε εντολή και εκτέλεση. Την ευθύνη κυρίως την έχει ο γιατρός που συνταγογράφει συν ο φαρμακοποιός. Ο φαρμακοποιός μπορεί να μου λέει τάδε προϊόν της Target, να το αναμίξεις με τάδε, με Novate, με Butavate, κάποια κρέμα ή οποιαδήποτε. Εγώ πρέπει να την εκτελέσω με ένα σωστό τρόπο και με τους κανόνες που προβλέπει μέσα στο εργαστήριό μου. Από εκεί και πέρα, αν αυτή η κρέμα ή η βάση που μου γράφει ο πιθανόν ο δερματολόγος, την ευθύνη δεν την έχω εγώ. Πολλές φορές το παρατηρούμε και εμείς. Παρατηρούμε διαλύματα να είναι ίζημα, να μην διαλύεται αυτό και να το βάζει στο πρόσωπο. Παρατηρούμε κρέμες οι οποίες να είναι ένα νερουλιαστό πράγμα το οποίο ξέρουμε ότι μετά από μια εβδομάδα, όπως είπατε, αλλά δεν μπορούμε να κρίνουμε εμείς τον γιατρό σαν συνταγογράφο. Ένας παλιός συνάδελφος, όσοι τον ξέρουν, ο Παύλος Ατζιβανίδης, να κάνουμε και μία από τους ομαδατήρους, έλεγε: εάν εμένα ο γιατρός μου γράψει μαλλιά αγγέλου και μαλλιά κατσίκας να τα βάλω μέσα σε μια κάψουλα, εγώ πρέπει να πληρωθώ. Αυτή είναι η δουλειά μου. Σαν φαρμακοποιός, αυτό πρέπει να κάνω. Τώρα, το πόσο για το προσωπικό καλλιτικό κλπ. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες συνταγογράφουν, δηλαδή ο φαρμακοποιός εκτελεί συνταγή βασικά. Για να μην υπάρχει το όλο θέμα αυτό, είναι νόμιμο, επιτρέπεται να το φτιάχνω. Να τελειώνει αυτό κάποτε. Απαντήσεις δεν έχουμε πάρει ποτέ. Στέφανε, δηλαδή ειλικρινά θέλουμε απαντήσεις. Μπορεί ο φαρμακοποιός να φτιάχνει 1 κιλό κρέμα και να την πουλάει στο φαρμακείο του. Πότε θα λήξουνε? Αν δεν την πουλήσει 1 κιλό κρέμα, δεν έχει και νόημα να τη φτιάχνει. Μπορεί να φτιάχνει κάποια άλλα πράγματα. Δηλαδή ξέρω να φτιάξω τις κάψουλες ελκυστίνη, ελμεθιονίνη ή κάψουλες γκίγκο μπιλόμπα με ξηρό εκχύλισμα ή όλα, αλλά δεν μπορώ να τις φτιάξω χωρίς τη συνταγή, να τις πουλήσω. Δεν είναι λίγο οξύμορο? Ξέρω να φτιάξω πασαλίψατέρ, αλλά δεν ξέρω να φτιάξω φάρμακο, αλλά δεν ξέρω πασαλίψατέρ π.χ. Αυτό είναι ευθύνη της πολιτείας. Αν θα δώσει άδεια του εργαστηρίου με ένα ποτήρι ζέσεως και έναν ογκομετρικό. Δεν φταίμε εμείς οι φαρμακοποιοί, φταίνε εκεί που κατήτησαν το εργαστήριο του φαρμακείου κυρίως. Το φαρμακείο πρέπει να τηρεί όλες τις προδιαγραφές.
Δεν μπορείς, όπως είπες, να φτιάχνεις φάρμακα εδώ, εκεί να ανακατεύεις αιθέρια έλαια, ομοιοπαθητικά ή οτιδήποτε μέσα στο εργαστήριο ή όλα χθαρμά, ή να έχεις κάμφορες και ναφθαλίνες και, όπως είπα, από τη βάρκα μέχρι οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα ξέρω και νομίζω και ο νέος ο νόμος, όπως ενημερωθήκαμε, δεν θα προσφέρει και πολλά. Τη στιγμή μπορώ να τον υποβάλω εγώ μέσω ίντερνετ, αν το λέω καλά, έτσι δεν είναι? Ο καθένας μπορεί να τον υποβάλει. Είπαμε πώς θα ελεγχθούν αυτά. Στείλε πατέρα την ευχή. Όμως, αν υπάρχει άλλη ερώτηση, εγώ θα ήθελα να μην απευθύνεται σε μένα όσον αφορά για το φαρμακοποιό και το εργαστήριο, στον κύριο Χαλμπέ που είναι εδώ μαζί μας. Υπάρχει? Πολλές. Η κυρία. Θέλετε να απαντήσω λίγο πάνω σε αυτό? Ναι. Παρακαλώ, ναι. Έλα, ναι, βεβαίως. Έχω και από εδώ. Πρώτα να ξεκινήσω από το εξής καθημερινό, περιστατικό μάλλον. Συμφωνούμε απόλυτα ότι ο γιατρός έχει την ευθύνη πρωτίστως για αυτά τα οποία συνταγογραφεί, και όσον αφορά τα καλλιτικά, κατά κύριο λόγο έχουμε συχνά πυκνά το εξής φαινόμενο: να δίδεται εντολή στον φαρμακοποιό να εκτελέσει συνταγές με υδροκοινώνη, η οποία είναι απαγορευμένη στα καλλιτικά. Σας λέω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Απαγορεύεται η χρήση ως λευκαντική ουσία στα καλλιτικά. Και όμως οι δερματολόγοι λένε, συγγνώμη, δεν ξέρω αν ακούγεται, οι δερματολόγοι και άλλοι τέλος πάντων συνάδελφοι δίνουν εντολή να εκτελεστεί αυτή η συνταγή. Είναι προφανές ότι ο φαρμακοποιός, γιατί από εκεί έχω τα ερωτήματα, υποχρεούται να εκτελέσει αυτή τη συνταγή. Γαλλινικό σκεύασμα όμως. Φάρμακο. Δεν είναι καλλιτικό. Εγώ το λέω έτσι, ναι, και θα πάω ένα προς ένα στις 4 αναπτύξεις όπως ακούστηκαν. Γιατί η ομιλία ήταν εμπεριστατωμένη, αλλά υπάρχουν και ιδιαιτερότητες, επισημάνσεις που θα ήθελα λίγο να τις πούμε. Έτοιμα σκευάσματα παρασκευαζόμενα στο ή για το φαρμακείο με βάση την φαρμακοποιία, ελληνική, ευρωπαϊκή ή οποιαδήποτε τέλος πάντων σε ισχύ φαρμακοποιία, βεβαίως και μπορεί, εάν έχει άδεια δυνατότητας μετά από επιθεώρηση του ΕΟΦ, το εργαστήριο του φαρμακείου, να μπορεί να κάνει τέτοια. Μόνο μετά από αδειοδότηση, είτε είναι εργαστήριο φαρμακείο, είτε είναι εργαστήριο κανονικά προς επιθεώρηση φαρμάκων, καλλιτικών ή οτιδήποτε άλλο είναι. Μια δεύτερη περίπτωση είναι καλλιτικά που ακούσαμε στο φαρμακείο. Αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, όχι με την τελευταία διαφοροποιημένη νέα συνταγή, ας μου επιτραπεί έτσι, αλλά με την γνωστή κλασική ερώτηση: μπορεί ένα φαρμακείο να φτιάχνει καλλιτικά? Έχω πολλές φορές τέτοια ερωτήματα. Ναι, μόνο όσα προβλέπονται από την φαρμακοποιία. Δηλαδή μια κρέμα νυκτός, μια κρέμα ημέρας, ό,τι εν πάση περιπτώσει προβλέπεται και υπάρχει στη φαρμακοποιία. Αυτό έχει να κάνει με τις υποχρεώσεις από την φαρμακευτική νομοθεσία που έχει το φαρμακείο. Αρκεί να μην κάνει εμπόριο με αυτά τα καλλιτικά που φτιάχνει, να μην έχει σκοπούμενη χρήση πάνω, να μην έχει εμπορική σήμανση, brand name, trademark, σήμα, τέλος πάντων ένα διακριτικό τίτλο ονόματος που διαφοροποιεί το προϊόν, να λέει κρέμα ημέρας, φαρμακείο Γεώργιος Παπαϊωάννου, οδός τάδε, η ετικέτα του και τίποτα άλλο. Αυτό εκ των πραγμάτων μπορεί από την προβλεπόμενη φαρμακευτική νομοθεσία και μόνο. Αν μου επιτρέψετε, σε διακόψω ως τέλος. Ναι. Η κυρία Σταμάτη, όταν το είχα συζητήσει, μου είχε πει ότι απαγορεύει. Πέρσι. Και αυτό είναι θέμα του Υπουργείου και δεν είναι του ΕΟΦ. Να τελειώσω λίγο, αν θέλετε, έχω και άλλες δύο, μία παρατήρηση ακόμα και μετά να πάω στα συμπληρώματα για να κλείσω, και θα ήθελα να είναι και η συνάδελφος εδώ, όχι για να διαπιστωθεί κάποια διαφοροποίηση ή διάσταση, και δεν είναι κακό αυτό,
διότι ο καθένας αυτά που λέει, τουλάχιστον περιορίζομαι σε μένα, αυτά που λέω τα γράφω και τα υπογράφω. Στην πορεία μου το έχω δείξει, το έχω αποδείξει. Καπάκι, λοιπόν, μπαίνω στα γαλλικά σκευάσματα. Δέχθηκα πριν από 2 μήνες μέσω Υπουργείου από ένα φαρμακείο, το οποίο ήταν μια προώθηση ή κάπως αλλιώς, όπως θέλετε το πέστε το, από το Υπουργείο. Πάσα σε μένα να απαντήσω, δεν κατάλαβα γιατί ήταν δική μου, μιλάω για την ως προϊστάμενος της Διεύθυνσης Αξιολόγησης Φαρμάκων που συμβαίνει να είμαι. Μου ζητήθηκε λοιπόν κατά πόσον μπορεί ένα φαρμακείο να φτιάχνει γαλλικά σκευάσματα και κάποιες ιδιαίτερες λεπτομέρειες σε φόρμουλες, κάποιες διεθνείς πατέντες. Προσπάθησα και μέσω καθηγητών πανεπιστημίου αντίστοιχης της φαρμακευτικής νομοθεσίας, στα νιάτα μου ως φοιτητής κάπου θυμάμαι είχα βρει κάποια νομοθεσία που αφορούσε γαλλικά σκευάσματα, δηλαδή σκευάσματα που μπορεί να κάνει ο φαρμακοποιός στο φαρμακείο. Μέχρι σήμερα δεν έχω πάρει τίποτα συγκεκριμένο. Περιττό να σας πω ότι δεν κατόρθωσα να δώσω απάντηση στο Υπουργείο, γιατί δεν είχα κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή δεν γνωρίζω ποια είναι η νομοθεσία που όλοι μιλάμε όταν μιλάμε για γαλλικά σκευάσματα και την διέπει. Και πληροφοριακά σας λέω ότι η οδηγία 2001 του 83 που αφορά τα φάρμακα και οι τροποποιήσεις που έχουν γίνει, τεχνιέντος όπως θέλετε το πέστε το, κατά σύμπτωση εξαιρούν τα γαλλικά σκευάσματα, η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Ένα τελευταίο είναι τα συμπληρώματα. Απλώς πληροφοριακά σας λέω για αυτό που ακούστηκε, αν θα τα πάρουν ή αν θα μείνουν. Στα συμπληρώματα θα ισχύσει ο νέος κανονισμός που γνωρίζετε. Δεν πρόκειται να φύγουν από τον ΕΟΦ, εκτός αν εννοούσατε κάτι άλλο. Δεν είναι από το φαρμακείο για το σούπερ μάρκετ. Δεν... Ακούγεται ότι κάποια που θα ακούγεται... τη συνιστόμενη ημερήσια δόση, ναι, αυτά θα πάνε σούπερ μάρκετ. Δεν έχει από μέσα από τον ΕΟΦ, τουλάχιστον επειδή έχω φτιά και πίσω από τους τοίχους, δεν έχω ακούσει κάτι τέτοιο. Το έχω ακούσει απ' έξω από τον ΕΟΦ, δεν το έχω ακούσει από μέσα. Τουλάχιστον και ως εποπτεύουν και με τους συνεργάτες, να τολμήσω και από τη διοίκηση. Δεν έχω ακούσει το παραμικρό αυτό που λέγεται. Αυτά. Υπάρχει κάτι άλλο, όχι? Η κυρία. Καταρχάς να πω μπράβο σας, ξέρω ότι είσαστε δεν ξέρω πόσο, αλλά αρκετά χρόνια. Δεν σας επισκέφτηκα ποτέ, έχω φαρμακείο 25 χρόνια. Να είστε καλά. Μάλλον είμαι λίγο μικρότερη σας. Αρκετά μικρότερη. Καταρχάς να πω, γιατί είπατε κάτι για εργαστήριο. Δεν ξέρω πόσες κρέμες ξέρατε εσείς όταν πηγαίνατε στη φαρμακευτική. Εγώ ήξερα 3. Καμία. Αν εσείς με πείσετε ότι μας διδάσκανε, γιατί εγώ είμαι απόφοιτος της Αθηνών, δεν αγόρασα πτυχίο απ' έξω όπως κάνανε πάνω από το 90% των συναδέλφων μου, των 12.000 ανά την Ελλάδα, το οποίο το ανακάλυψα τα τελευταία χρόνια, και θέλω να πιστεύω, γιατί είπα και τον όρκο, ότι ήμουν και καλή τρομάρα μου. Θέλω να σας... Εδώ λοιπόν να σας πω απόψε ότι έχουμε άγνοια. Πολύ ωραία όλα αυτά που είπατε, δεν ξέρουμε να φτιάχνουμε τίποτα σχεδόν μέσα στα φαρμακεία μας. Αν μας δοθεί η ευκαιρία να μάθουμε κάποια πράγματα, είναι πραγματικά μοναδικά αυτά που είπατε απόψε. Πρώτο. Δεύτερο, ακούστηκε πολύ ωραία από τον υπεύθυνο του ΕΟΦ, και μπράβο του που το είπε, ότι αν εγώ μάθω αύριο, σε ένα μήνα, σε ένα χρόνο, αλιφές, γαλλικά, πρέπει να έρθει να κάνει κάποιος έλεγχο στο εργαστήριό μου για να μου δώσει άδεια. Τρίτον, έχουμε πίσω εκεί που λέει κοστολόγηση φαρμάκων, έχουμε κάποιες τιμές. Κάθε φορά που προσπάθησα με έτοιμη συνταγή να κοστολογήσω το σκεύασμα, πρέπει να πω στον υπεύθυνο ότι είναι ζήτημα αν έβγαλα μισό ευρώ.
οι τιμές πίσω από τους τιμοκαταλόγους που ακόμα έχουμε... Τις τιμές δεν τις καθορίζω εγώ αυτές. Ναι, απλά να ενημερώσω. Εγώ ενημερώνω σαν φαρμακοποιός πάγκου 25 ετών. Οι τιμές από πίσω 1,15 τα 100 ml και ανά 10 ml 0,10 ας πούμε λεπτά, οι τιμές από πίσω, εάν εγώ τις εφαρμόσω, είναι απαγορευτικές για τον Έλληνα φαρμακοποιό. Πάμε τρίτο σκέλος. Το 90 τουλάχιστον της 100 του βίου μου ως τώρα των συνταγών που έχω φτιάξει ήταν το 90% συνταγογραφούμενες από γιατρούς. Ξέρετε όλοι σας ότι το πρώτο πράγμα που κοιτάει ο πελάτης, το πρώτος στην ιεραρχία είναι ο γιατρός. Πολύ ωραία είπατε και μακάρι να τα καταφέρουμε, ότι θα πρέπει να φτιάχνουμε μόνοι μας κάποια πράγματα. Δηλαδή θα έρθει η φίλη μου, η πελάτησα, η κατά 25 χρόνια που με εμπιστεύεται και θα μου πει «Βάσο, μπορείς να μου φτιάξεις κάτι για την τριχόπτωση πριν γίνει φαλακρός ο άντρας μου?» Και εγώ βέβαια, αφού θα έχω μάθει χι προϊόντα, όπως είπατε, θα έχω έτοιμο ένα σκεύασμα πρώτης φαλάκρας, γιατί όπως ξέρετε αυτός που έχει φαλάκρα δεν σώνεται παρά μόνο από αυτές τους γελίους που κυκλοφοράνε στις διαφημίσεις και πείθουν τον κοσμάκι και του παίρνουν χιλιάδες ευρώ, το ξέρετε πολύ καλά, και θα μπορέσω λοιπόν να δώσω ένα σκεύασμα. Και έστω ότι κατάφερα να το έχω έτοιμο και δίνει 20 ευρώ. Θα μου πείτε ποιος θα με εμπιστευτεί? Τέταρτο, πέστε ότι εγώ έφτιαξα μια κρέμα. Ξέρετε πολύ καλά ότι κανένα σκεύασμα από αυτά που φτιάχνουμε εμείς δεν έχει μέσα συντηρητικό. Δεν αντέχει πάνω από ένα μήνα. Άρα εγώ, έτσι όπως βλέπω σήμερα τα πράγματα και αυτά που άκουσα απόψε, έχω απογοητευτεί ακόμα μια φορά. Όχι. Θα ήθελα απαντήσεις. Λοιπόν, το πρώτο είναι να πάω από το τελευταίο που είπατε, να μην απογοητευτείτε, γιατί σήμερα πιστεύω ότι είστε σε ένα πολύ καλό δρόμο έναρξης. Έστω και τώρα, μετά από χρόνια. Έχετε την ευκαιρία να μάθετε τα πάντα. Πώς θα φτιάξετε καλλιτικά, συμπληρώματα, αν είστε νόμιμοι, αν είστε παράνομοι, όλα αυτά τα πράγματα. Άρα και πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια είχατε εφησυχάσει. Σαν φαρμακοποιός, όπως και πολλοί συνάδελφοι. Το δεύτερο είναι το πώς θα προωθηθεί το προϊόν, αν θα σε εμπιστευτεί ο πελάτης, είναι θέμα marketing, είναι θέμα γνώσεων. Πώς θα το σερβίρεις, είναι στο σέρβις σου. Κάτι άλλο όμως που είπατε, το δεύτερο ποιο ήτανε? Κάτι δεύτερο είπατε για... είπατε για την κοστολόγηση πίσω των γαλλενικών στη διατίμηση, προφανώς το πίσω. Λοιπόν, οι τιμές των γαλλενικών σκευασμάτων αυτές είναι από το 2000. Μέχρι το 2013 δεν έχει γίνει καμία αναπροσαρμογή. Το 2010... Μέχρι πριν ένα μήνα ήμουν αντιπρόεδρος στην εταιρεία μου παθητικών φαρμακοποιών και διαμόρφωσα το τιμοκατάλογο σε όλες τις φαρμακοτεχνικές μορφές και σε όλα αυτά με άλλους 2-3 συναδέλφους, και τότε με κράξανε γιατί δεν μπορούσα να αυξήσω, ακολουθούν τις τιμές των γαλλινικών σκευασμάτων, αλλά έκοψα την κλίμακα. Έκανα μια περικοπή. Γιατί να έχει ο κατάλογος 360 κάψουλες αφού αυτές δίνονται μέχρι 30 ή μέχρι 60. Αν γράφει γιατρός συγκρίνονται μέχρι 30 αυτές και γράφει 90, θα είναι 3 φορές το 30. Δεν θα ακολουθεί τη γεωμετρική προοδευτική κοστολόγηση. Οπότε πήγαν να με φάνε. Δέχτηκα τα πειρά. Εγώ είμαι ο καλός κακός της παρέας. Πάμε παρακάτω. Τις τιμές αυτές δεν είστε υποχρεωμένοι να τις ακολουθήσετε στην κοστολόγηση. Αυτές οι τιμές, και με διαψεύσει κάποιος αν κάνω λάθος, οι τιμές αυτές ισχύουν για την κοστολόγηση στα ασφαλιστικά ταμεία, για να μην κοστολογεί ο κάθε φαρμακοποιός ό,τι θέλει. Αν εγώ κρίνω το τομάρι μου ότι για 10 κολπικά υπόθετα που θα φτιάξω σε εσάς με εθέρια Ελένα πρέπει να πάρω 1.000 ευρώ, θα πάρω 1.000 ευρώ. Είναι έτσι, συνάδελφοι, τα λέω καλά ή όχι? Όσοι ξέρετε. Ήτανε μόνο για να υπάρχει ενιαία κοστολόγηση για τα ασφαλιστικά ταμεία. Δεν είσαι υποχρεωμένη δηλαδή να ακολουθήσεις αυτή. Δηλαδή, να το πω παράδειγμα, μου λέει πίσω κολπικά υπόθετα, ξέρω, υπόθετα, έτσι, 0,35 συσκευασία. Προκαλώ το φίλο και συναγωνιστή, θα πω εγώ για ανταγωνιστή, ας είμαστε ανταγωνιστή, το Σάββα απέναντι, να σας πει πόσο έχει η μήτρα, πουλάω και εγώ, πουλάει και εκείνος, 6 κολπικών υποθέτων, 1,5-2 ευρώ. Θα βάλω 0,35 ή θα δώσω στη χούφτα στον πελάτη μου τα υπόθετα? Έλεος.
Δηλαδή θα φτιάξω μια λοσιόν τριχόπτωσης και θα βάλω dispenser, spray επάνω ή θα βάλω μπουκάλι τάδε και θα το δώσω 0,35. Όχι, συνάδελφοι. Μετά στα γαλλινικά, και μιας και το θίξετε τα γαλλινικά, γίνεται ένα μεγάλο λάθος. Δηλαδή, σας γράφει ο γιατρός ουρία της τάδε εταιρείας με ένα φάρμακο. Το μεν είναι καλλιτικό και είναι στο ΦΠΑ το 23, το άλλο είναι φάρμακο και είναι στο 6,5. Από τη στιγμή που θα φτιαχτεί στο εργαστήριο η ανάμειξη, έχει φύγει η ευθύνη από την εταιρεία και του φαρμάκου και της εταιρείας. Είναι ένα νέο φάρμακο, πιθανόν να λέγεται ουρία Betnovate, όχι θα λέγεται, έτσι θα λέγεται, ή αλόη τάδε, αλλά την ευθύνη πια την έχεις εσύ φαρμακοποιία. Και αυτό που θα κάνεις, τι κάνετε, και όλα τα προγράμματα κοστολόγησης, κάνετε αποφορολόγηση, το κοστολογείτε και μετά βάζετε το ΦΠΑ. Όχι, συνάδελφοι. Την ουρία της τάδε εταιρείας, το φαρμακείο θα την πουλήσει στον πελάτη λιανικός. Την Betnovate λιανικός. Και αυτό που θα προκύψει είναι ένα νέο προϊόν που θα είναι γαλλικό σκεύασμα με νέο ΦΠΑ, που θα βάλεις ΦΠΑ στο μπουκάλι, στη φαρμακοτεχνική εργασία και όλα αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό εμείς δεν έχουμε ενημέρωση ούτε από τους συλλόγους μας. Κάποτε πήρα το φίλο τον Κώστα τον Λουράντο, τον πρόεδρο, και του είπα: πρόεδρε, τι κάνουμε με το ενόπνευμα, τι κάνουμε με την αλκοόλη. Ιδέα δεν έχω, μου λέει, δεν ενδιαφέρει το συνάδελφος κλπ. Θες να φτιάξεις ένα δάμα, συνάδελφοι, η αλκοόλη, η νόμιμη, η εθνική αλκοόλη, το λέω νόμιμη, γιατί προς Θεού να αγοράζετε παράνομο και τυφλώστε τον κόσμο και τους πεθάνει και κάνει κανένα δάμα. Έχει 32-33 ευρώ το λίτρο και 40 το κιλό. Αν θα πάει να φτιάξει ένα δάμα η δράση της Καναντένσης, το φυτό έχει 500 ευρώ το κιλό. Δηλαδή 10% φυτό, 50 το φυτό και 40 το ενόπνευμα, 90. Μα έρχεται η εταιρεία και μου το πουλάει 45. Ναι, γιατί εκεί η εταιρεία το αγοράσει από το εργοστάσιο της Γαλλίας, του Βελγίου, με αφορολόγητη αλκοόλη και με τεράστια ποσότητα αγοράς της δρόγης. Βλέπετε σε τι δυσχερή θέση βρισκόμαστε. Είναι πολλά τα θέματα, μην κουράσουμε όμως άλλους τους συναδέλφους. Εγώ είμαι διαθέσιμος, όποτε θέλετε να ξαναβρεθούμε λίγαν συντόμως και ίσως πάλι σε μια ημερίδα εδώ να υπάρξει πάλι ένα νέο κομμάτι το οποίο μπορούμε να το συζητάμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Δεν ξέρω πώς. Θα ήθελα να κάνω πριν κλείσουμε για την κυρία ενημερωτικό και μετά ο κύριος Δάλλας. Σχετικά με την εκπαίδευση που λέτε, έχετε δίκιο, παλιά δεν ήταν αρκετή νομίζω η εκπαίδευση, τουλάχιστον όσον αφορά τα καλλιντικά, αλλά τώρα στα διάφορα τμήματα της φαρμακευτικής των Αθηνών που ήμουν μέχρι τώρα, τελειώσαμε ένα κύκλο σεμιναρίων καλής εργαστηριακής πρακτικής και γαλλινικών και θα ξεκινήσει ένας νέος κύκλος για καλλιντικά και φαντάζομαι ότι και άλλα πανεπιστήμια θα ακολουθήσουν το ίδιο πράγμα, οπότε να είστε σε επαφή για να τα μαθαίνετε αυτά. Και να κάνω μια ερώτηση σε σχέση με τη νέα νομοθεσία. Από ό,τι έχω καταλάβει, όταν κάνεις γνωστοποίηση στο κεντρικό σύστημα του CPMP σε ένα καλλιντικό προϊόν, αυτό απαιτεί να έχει ένα όνομα. Ναι. Εάν αλλάξει το όνομα, θα πρέπει να γίνει νέα γνωστοποίηση. Τώρα, αν βασιζόμαστε στο γεγονός ότι δεν υπάρχει έλεγχος από τον ΕΟΦ... Όχι, είναι ελεγμένα αυτά. Μην μπούμε σε τέτοιες λεπτομέρειες. Είναι ελεγμένα αυτά. Αν μπορεί να μπει, δεν μπει, το όνομα του... Το γνωρίζω πολύ καλά. Έτσι είναι, όπως σας το λέω. Εάν αλλάξει το όνομα του προϊόντος, θα πρέπει να γίνει νέα γνωστοποίηση ως διαφορετικό. Δεν θα αλλάξει το όνομα, θα είναι διακίνηση, υπεύθυνος διακίνησης του προϊόντος. Τι να σας πω τώρα. Στο μπουκαλάκι επάνω θα έχει άλλο όνομα. Όχι. Θα έχει το ίδιο όνομα. Το ίδιο όνομα, το όνομα του διακινητού, του φαρμακείου. Το φτιάχνει η εταιρεία, θα έχει το βάλει το φάκελο. Τον ίδιο περιέκτη, την ίδια ετικέτα, την ίδια σήμανση ακριβώς. Αλλάζει το τα όνομα. πάντα. Σαν υπεύθυνος διακίνησης. Ναι. Αφού δεν του δίνει το φαρμακοποιό. Μην μπούμε στη λεπτομέρεια όμως, όποιο θέλουμε να το συζητήσουμε άλλη φορά. Μάλιστα, ωραία. Ο κύριος Δάλλας. Απλώς ένα σχόλιο σχετικά με τα γαλλινικά. Τα γαλλινικά σκευάσματα είναι εξατομικευμένα σκευάσματα. Δηλαδή ο λόγος της ύπαρξης των γαλλινικών σκευασμάτων είναι εξατομίκευση θεραπείας. Άρα δεν μπορεί ένα φαρμακείο να φτιάχνει σκευάσματα
ενός κιλού όπως αναφέρατε, γιατί δεν προορίζονται για μαζική παραγωγή αλλά για εξατομικευμένη θεραπεία. Άρα οι μίνιμουμ συσκευασίες προϋποθέτουν και μίνιμουμ ποσότητας. Αν κάποιος θα μπορούσε να φτιάξει 1 κιλό κρέμα, θα ήταν μόνο για σκεύασμα ισχύουσας φαρμακοποιίας, όπως είπατε, το οποίο θα μπορούσε να σκευάσει εφόσον έχει προτινόμενες ασθενείς που το προμηθεύονται από το συγκεκριμένο φαρμακείο. Τότε μπορεί να ξεφύγει στην ποσότητα. Όσο για τα καλλιντικά, σαν καλλιντικά, τα καλλιντικά δεν μπορεί να φτιάξει το φαρμακείο. Εντάξει, μπορεί να φτιάξει ορισμένα φυτοθεραπευτικά καλλιντικά, όσο υπάρχει η διαδικασία να βγει αυτή η συγκεκριμένη λίστα που επεξεργάζεται η συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων που δουλεύουν στη φυτοθεραπεία και είναι αρμόδιοι στον ΕΟΦ, για να δημιουργήσουν τη λίστα των φυτοθεραπευτικών δραστικών, οπότε τα φυτοθεραπευτικά θα συνταγογραφούνται και αυτά πάλι σαν γαλλικά σκευάσματα. Οπότε πάλι θα χρειαζόμαστε εξατομικευμένες ποσότητες και δόσεις. Αυτό είναι. Την ευθύνη του γαλλικού δεν έχει πάντα ο φαρμακοποιός βάσει συνταγής γιατρού. Άρα, αν δεν υπάρχει συνταγή γιατρού, αλλά βέβαια στην Ελλάδα πολλά πράγματα που γίνονται χωρίς συνταγή γιατρού, ο φαρμακοποιός δεν μπορεί να προτείνει από μόνος του ένα γαλλικό σκεύασμα, ακόμα και για την τριχόπτωση. Ακόμα και να ξέρει να το κάνει καλά, δεν είναι δικαιοδοσία του αυτή. Την ευθύνη για τη θεραπεία την έχει γιατρός και όχι ο φαρμακοποιός. Πρώτα-πρώτα η τριχόπτωση μπορεί να έχει διαφορετικές αιτίες. Δεν είναι πάντα λόγω ηλικίας και μόνο. Μπορεί να συμφωνώ με αυτά που είπε ο κ. Καθηγητής, αλλά λέω αυτή τη στιγμή διαφημίζεται το Βολταρέν στην τηλεόραση, διαφημίζεται το Μπιζολβόν στην τηλεόραση, φάρμακα μέχρι χθες, και ο φαρμακοποιός δεν έχει δικαίωμα να φτιάξει κάτι. Τότε, συνάδελφοι, δεν έχουμε παρά να οργανωθούμε. Πώς λέει, ανάψτε το φως να οργανωθούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν μου επιτρέπετε, μία ερώτηση θα ήθελα να κάνω. Εδώ πάνω. Μία τελευταία. Είπατε κάτι, κύριε Χαλμπέ, όσον αφορά το κομμάτι της αδειοδότησης του φαρμακευτικού εργαστηρίου. Εάν κατάλαβα καλά. Αυτή τη στιγμή, όπως είναι η κείμενη νομοθεσία, ορίζει ότι το φαρμακείο, με το που χορηγείται η άδεια λειτουργίας από την Διεύθυνση Υγείας του Υπουργείου, γίνεται ένας έλεγχος στο εργαστήριο και του χορηγεί την άδεια να παρασκευάσει σκευάσματα εντός ή εκτός φαρμακοποίησης και ομοιοπαθητικά. Αυτά τουλάχιστον αφορά η νομοθεσία. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη πιστοποίηση που μπορεί να πάρει ένα φαρμακείο, ένα εργαστήριο φαρμακείου από τον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων, για να μπορεί να παρασκευάσει γαλλικά παρασκευάσματα? Και το δεύτερο το κομμάτι που ήθελα ουσιαστικά να κάνω μια παρατήρηση όσον αφορά την κοστολόγηση των φαρμάκων, των γαλλικών προϊόντων ουσιαστικά, θα ήθελα να πω ότι νομίζω ότι στα επόμενα χρόνια θα πρέπει να επικεντρωθούμε στην αριστεία και στην ποιότητα της παραγωγής των γαλλικών προϊόντων, και εφόσον κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, ότι παράγονται σωστά και με τον τρόπο που απαιτείται και όπως συνάδει και με τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Ευρώπης των Υπουργών για τα παρασκευαζόμενα στο φαρμακείο προϊόντα, μετά να συζητήσουμε ανοιχτά και το θέμα της κοστολόγησης των γαλλικών προϊόντων. Αυτό ήθελα. Σας ευχαριστώ. Ένα λεπτό μόνο ακόμα τι να σας πω. Εδώ βλέπετε κάποια προϊόντα που έχει γίνει μια έρευνα αγοράς από εργοστάσια της Γαλλίας, συγκριτικά με μονοουσίες κυρίως, θα δείτε και παρακάτω. Δεν το δείχνει όλο όμως η οθόνη, δεν ξέρω, μπορούμε να το μετρήνουμε λίγο. Με το zoom. U φόρμουλα square U. Εδώ. Με το zoom, το μείο. Απ' την άλλη. Το μείο θα κάνει... Φαίνεται? Όχι. Πατήστε το σύντορο να ανεβάσετε σταδιακά. Και αν βλέπετε εκεί, λοιπόν, είναι μονοουσίες σε 60 κάψουλες μέσα στο μπουκάλι, έτσι, και βλέπουμε εδώ, αυτό πώς εκπέμπει εδώ, γιατί δεν ανάβει. Με το ποντίκι σας. Όχι, ήθελα να το με το ποντίκι δείξτε το. Με το πόντι. Ναι.
βλέπουμε εδώ τιμές ανταγωνισμού σήμερα μέσω όρου που κοστολογούν στην Ελλάδα οι εταιρείες συμπληρωμάτων διατροφής. Εδώ είναι μία τιμή που αν το φτιάξει η χ εταιρεία ή η εταιρεία μου ή κάποια άλλη εταιρεία στο εργοστάσιο αυτό, που είναι μεγάλο εργοστάσιο πιστοποιημένο, θα φτάσει στο φαρμακοποιό το προϊόν γνωστοποιημένο στον ΕΟΦ, έτσι, θα φτάσει τα 3,9 ευρώ και θα φτάσει η λιανική στον καταναλωτή 9 έναντι του 19. Το 19 είναι αυτό που πουλάνε οι εταιρείες αυτή τη στιγμή. Εάν προχωρήσουμε πιο κάτω στα μείγματα, θα δείτε εδώ διάφορες φόρμουλες και βλέπουμε, ας πούμε, θα σας πέρα ένα πιο γλουκοζαμίνη, χονδροϊτίνη, βιταμίνη C, 23 χοντρική, θα αγοράσει ο φαρμακοποιός από την εταιρεία και το προϊόν θα είναι με τη φίρμα σου. Προσέξτε. Θα λέει γλουκοζαμίνη, χονδροϊτίνη, φαρμακείο Περγολαρόπουλος, ξέρω. Είναι ψαγμένα αυτά. Είναι ψαγμένα. Λοιπόν, άραγε θα φτάσει στο φαρμακείο σου στα 8,2 και θα πουλήσει εσύ 12, 10 ευρώ, 13 ευρώ, πόσο θέλεις. Έναντι του 35. Αυτές οι λιανικές τιμές, από ό,τι βλέπετε εδώ, όλη η στήλη αυτή εδώ, δεν αλλάζει. Δηλαδή βγαίνει η λιανική, δεν ξεπερνάει συνήθως τα 10 ευρώ που σήμερα με την κρίση αυτό ζητάει. Δεν θα πάει να δώσει κανείς 20 ευρώ για συμπλήρωμα 30, αν δεν είναι συνταγογραφούμενο. Θα πάει στο φθηνότερο. Το καταλάβατε? Άραγε είναι πολλά τα προϊόντα που μπορούν να φτιαχτούν, πάρα πολλά, τα βλέπετε εδώ. Σας έχω βάλει μια ενδεικτική λίστα. Βλέπετε το B complex, ας πούμε εδώ, 12, 13, 19. 4,5 να πουλήσεις 10. Και με μεγάλο κέρδος. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας δείξω και για τα καλλιτικά σας είπα, τώρα δεν σας δείξω την κατάσταση όλη κλπ. Είναι όλα να ψαχτείτε, είναι όλα ενδιαφέροντα. Μπορούμε να υπάρξουν συνεργασίες με εταιρείες, άλλες, ανταγωνιστικές, συναγωνιστικές, ό,τι θέλετε. Με εργαστήρια. Σήμερα χαίρομαι γιατί βλέπω και τον κύριο Ζέκα εδώ, τον Βαγγέλη και φίλο που έχει την HELP. Ο οποίος και αυτός μπορεί να συμφέρει. Η κέρδος πίσω μας. Εγώ δεν μιλάω, έτσι. Η Target που μας τιμά σήμερα. Όλες οι εταιρείες. Μπορούμε να δέσουμε τα πράγματα. Δεν φοβόμαστε ανταγωνισμό. Ψηλά το κεφάλι, σκεφτείτε, στοχοποιηθείτε. Εγώ το 2015 έχω υπογράψει μια επιταγή και εγώ στον εαυτό μου, σαν τον αυτόν με τον καφέ, και του έχω πει ότι θέλω να είμαι πλούσιος. Άνσο. Δεν ξέρω, ο γιος μου μπορεί να... Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλό σας βράδυ. Η επόμενη ημερίδα της Ελληνικής Εταιρείας Κοσμητολογίας.